Όμορφη Τούλα. Άκουσα για την ομορφιά, την ευγένεια, την καλή σου την καρδιά και... ήρθα να σε παντρευτώ. Α. Όπως ήρθες, έτσι να φύγεις. Με τη μία σε μυρίστηκα τι είσαι. Πουφ! Αν είμαι πουφ, θέλω να κάτσεις πάνω. Στα γαϊδούνια κάθονται. Κι αυτό είσαι, γάιδαρος. Οι γυναίκες είναι για να μας κάθονται. Κι αυτό είσαι, γυναίκα. Αν κάτσω πάνω σου, εγώ θα γονατίσεις, Θα γονατίσω για να μην πέσω πάνω σου και σε πλακώσω. Είσαι και κατηγορία φτερού. Εσύ σε πλάκα η φτερού. Εγώ ανοίγω τα φτερά μου και πετάω ψηλά. Πόσο ψηλά πετάς, Τούλα? Όσο η κοτούλα. Όσο τα άγρια πουλιά. Τα αρπακτικά. Για τόλμα, να μετρήσεις τα νύχια μου. Τώρα έγινε σφίκα. Να προσέχεις το κεντρί μου τότε. Άμα στο βγάλω θα σακίδι. Είσαι τόσο βλάκας που δεν ξέρεις ούτε που βρίσκεται. Ξέρω. Πού? Εδώ. Στη γλώσσα είναι βλάκα το κεντρί. Ποια είναι τη γλώσσα? Στην ίδια σου. Μα αυτά πουλάει ηλίθεια και μου κεντρίζει στην αδιαφορία. Η δικιά μου γλώσσα ξέρει και τι να λέει και τι να κάνει.